λοιπόν στον κύριο Σγουρίδη εδώ, γνωστός άλλωστε και έμπειρος πολιτικός, να μας πει τι συμβαίνει με αυτές τις αναλύσεις, αν τις θεωρούν αξιόπιστες. Δημοσκόπηση πολύ μεγάλη. 3,9% είχαν οι ΑΝΕΛ, κυρίες και κύριοι, πριν γίνουν τα επεισόδια αυτά. Στο 3,5% έκανα λάθος, αναφέρθηκα σε άλλη δημοσκόπηση, η οποία επίσης σήμερα είδε το φως της δημοσιότητας και έδινε τους ΑΝΕΛ 2,7%. Γίνεται γενικά χαμός, ένας μεγάλος χαμός με τις δημοσκοπήσεις. Κύριε Σγουρίδη, τι γίνεται εδώ? Καταρχήν οι δημοσκοπήσεις παραγγέλλονται από μέσα τα οποία είναι μέσα στο σύστημα. Το σύστημα αυτή τη στιγμή μάχεται λυσαλέα, γιατί μόνο μέσα από τη διαπλοκή μπορεί να επιβιώσει. Εν προκειμένου προσπαθούν όλα αυτά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης που είναι εντός του συστήματος, μέσα από τις δημοσκοπήσεις, αυτούς που έχουν καθαρές φωνές, αυτούς που είναι κόντρα στη διαπλοκή, να τους βγάλουν απ' έξω. Και εν προκειμένου, το κίνημα των ανεξάρτητων Ελλήνων έχει αποδειχθεί πολλαπλώς ότι δεν μπορούν να του προσάψουν τίποτε. Δεν μπορούν να του προσάψουν τίποτε και χώρια από αυτά είναι αυτό που καταγγέλει τη διαπλοκή από τα CDS, τα CDO, μέχρι τη διαπλοκή η οποία έχει φτάσει στο θέμα του ΤΑΙΠΕΔ που ξεπουλάει την δημόσια περιουσία. Αυτό το καθιστά επικίνδυνο για το σύστημα, γι' αυτό ακριβώς και οι δημοσκοπήσεις, οι πληρωμένες, όπως σωστά είπατε κύριε Παπαδόπουλε, είναι πληρωμένες από συγκεκριμένους και για συγκεκριμένο λόγο επιχειρούν τις καθαρές φωνές να τις φημώσουν. Όταν λέτε σύστημα, κύριε Σγουρίδη, εννοείται, φαντάζομαι, και το ΠΑΣΟΚ μέσα, έτσι. Και το ΠΑΣΟΚ, γιατί είναι και η συγκυβέρνηση. Συστημικό κόμμα είναι. Έτσι. Σημητικό ή συστημικό, τι ακριβώς? Γιατί ήταν και σημητικό. Έχουμε ελιάδες, έχουμε το ένα το άλλο και ο Σιμίτης μέσα στην ιστορία, το 58. Η δημιουργία της ελιάς είναι για να καλύψει τη γύμνια του ΠΑΣΟΚ όπως κατήντησε. Η ελιά έγινε για να καλύψει τη γύμνια του ΠΑΣΟΚ όπως αυτό κατήντησε. Καταρχήν το ΠΑΣΟΚ αυτή τη στιγμή έπαψε να έχει την ιδεολογία την οποία είχε από τον ιδρυτή του, τον Ανδρέα Παπανδρέου. Έπαψε να είναι πατριωτικό κόμμα. Είναι ένα κόμμα μέσα σε ένα σύστημα τραπεζοκεντρικό, όπου τα πάντα κινούνται για τις τράπεζες και μόνο για αυτές. Και μην ξεχνάτε κύριε Παπαδόπουλε, ότι η όλη υπόθεση του μνημονίου μόνο τις τράπεζες έσωσε. Όχι τον ελληνικό λαό. Θα αναφερθούμε σε αυτό μετά. Τώρα έχουμε το θέμα των δημοσκοπήσεων. Σας δίνω απόλυτα δίκιο. Διότι πραγματικά. Σας δίνω, εσείς προηγουμένως το είπατε. Εσείς προηγουμένως είπατε για τις πληρωμένες δημοσκοπήσεις. Μα κύριε Σγουρίδη, είναι δυνατόν τώρα να μπορώ να πληρώσω την υπάλληλό μου? Και ξέρετε ότι είναι πολύ δύσκολα τα πράγματα, ιδιαίτερα όταν τώρα έχει κοπεί η κρατική διαφήμιση. Είναι δυνατόν να δουλεύουμε τώρα 2 άτομα να κάνουν δουλειά 15, να μην μπορούμε να τους πληρώσουμε και να έχουμε λεφτά, να πληρώνουμε δημοσκοπήσεις, να εμφανιζόμαστε τώρα ως μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι πληρώνουμε δημοσκοπήσεις? Απίστευτα πράγματα. Το σχόλιο είναι πραγματικά απίστευτα. Ο άλλος δεν μπορεί να τυπώσει την εφημερίδα Καθημερινή. Δηλαδή, τυπώνει η εφημερίδα πλέον, αφαίρουμε σε ονόματα, μόνο όταν έχει διακηρύξεις, και έχει τη δυνατότητα παράλληλα να πληρώνει δημοσκοπήσεις. Να παραγγέλνει και να πληρώνει δημοσκοπήσεις. Όμως για το θέμα αυτό θα ξαναρωτήσω, ή μάλλον να πάω και στην κυρία Μανταλένα Παπαδοπούλου. Εσείς τι συμφωνείτε με τον κύριο Σγουρίδη? Υπάρχει ένα σύστημα? Προφανώς, και αν μου επιτρέπετε να συμπληρώσω ότι δεν θα θυμάστε, είμαι βέβαιη, και από το 2012, όταν δημιουργήθηκε το κίνημα των ανεξαρτήτων Ελλήνων, αντίστοιχες δημοσκοπήσεις, οι οποίες δεν μας βλέπαν καν στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Και τώρα δεν σας βλέπουμε συχνά. Σπάνια σας βλέπουμε και τώρα. Και σημειώσαμε αυτό το ιστορικό ποσοστό που σημειώσαμε τότε μπαίνοντας στη Βουλή. Υπάρχει ένας τεράστιος πόλεμος αυτή τη στιγμή από τα κόμματα αυτά του συστήματος προς τους ανεξάρτητους Έλληνες, ακριβώς γιατί ενοχλούμε. Ενοχλούμε πολύ, διότι μιλάμε με ονόματα, διότι καταγγέλουμε ενυπόγραφα, μιλάμε ανοιχτά, ξεκάθαρα, και αυτό φυσικά δεν τους αρέσει και έτσι προσπαθούν να μας εξαφανίσουν, δημιουργώντας και ένα κλίμα. Είστε ικανοποιημένοι, γιατί γυρνάτε όλη την. Και με τον κύριο Σγουρίδη γυρνάτε σχεδόν όλη την επαρχία. Είστε ικανοποιημένοι από την ανταπόκριση? Θα σας το ρωτήσω ευθέως. Από την ανταπόκριση των μέσων μαζικής ενημέρωσης, καναλιών, εφημερίδων κλπ. Είστε ικανοποιημένοι? Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα, ειδικότερα από τα μεγάλα μέσα, τα οποία δεν προβάλλουν τους ανεξάρτητους Έλληνες.
ούτε καν αρνητικά. Δηλαδή προσπαθούν να μας εξαφανίσουν. Σαν να μην υπάρχετε. Σαν να μην υπάρχουμε. Ενώ η ανταπόκριση του κόσμου, γυρνώντας, όπως είπατε και εσείς προηγουμένως, περιοχή-περιοχή, μιλώντας με τον κόσμο, είναι πάρα πολύ θερμή. Αυτό δεν προβάλλεται και αυτό θα μπορούσε να δημιουργήσει ένα διαφορετικό τελείως κλίμα. Παρ' όλα αυτά όμως είμαστε πεπισμένοι βλέποντας τον κόσμο να μας εμπιστεύεται κάθε μέρα, παρακολουθώντας όσο μπορεί και μέσω του ίντερνετ αλλά και από εσάς που εξυπηρετείτε ακριβώς στην δημοσιογραφική διοντολογία και παρουσιάζετε όλες τις πλευρές. Είμαστε βέβαιοι ότι θα έχουμε ένα τελείως διαφορετικό αποτέλεσμα στην κάλπη από αυτό που δείχνουν οι δημοσκοπήσεις. Θα μας βρουν στην κάλπη, κύριε Παπαδόπουλο. Μάλιστα, θα σας βρουν στις κάλπη. Και εγώ εύχομαι. Η ΑΝΕΛ είναι ούτως ή άλλως δυνατή πλέον στην Ξάνθη με τη συμμετοχή σας. Εγώ δεν ξέρω τι συμβαίνει στους άλλους νομούς, για να πω την αλήθεια. Εδώ εντάξει. Μπήκατε μέσα εσείς, μεγάλο όνομα πολιτικό του Ζουρίδης, ενίσχυσε και τον χώρο των ΑΝΕΛ. Τώρα, κυρίες και κύριοι, θα μιλήσουμε ξανά με τον κύριο Ζουρίδη και την Μανταλένα Παπαδοπούλου. Όμως, να σας πω ότι υπάρχει αντίδραση κι άλλη. Κι άλλη δήλωση έχουμε για το θέμα των δημοσκοπήσεων. Και αυτή τη φορά, μάλιστα, από τον κύριο Χαράλαμπο Δημαρχόπουλο. Ο οποίος Χαράλαμπος Δημαρχόπουλο. Πάμε τώρα στο καλό ερώτημα. Αυτό που περιμένατε όλοι. Θα έχουμε, κύριε Ζουρίδη, εκλογές τετραπλές. Τι λένε η πολιτική σας αίσθηση? Πριν από 2 μέρες βρισκόμουν στην Αθήνα και είχα μια συνάντηση στο πολιτικό γραφείο του Προέδρου του Ανεξάρτητων Ελλήνων, του Πάνου του Καμένου. Σε εκείνη τη συνάντηση, παρουσία και άλλων αξιόλογων στελεχών σε υψηλό επίπεδο του κινήματος των Ανεξαρτήτων Ελλήνων, παρουσία και της Μανταλένας, η οποία είναι πρόεδρος της νεολαίας του κινήματος, συζητήθηκε και το ενδεχόμενο των τετραπλών εκλογών. Και το κίνημα των Ανεξάρτητων Ελλήνων είναι έτοιμο και από απόψεως προγράμματος, κύριε Παπαδόπουλε, και από απόψεως προτάσεων, ώστε εφόσον γίνουν τετραπλές εκλογές, είμαστε έτοιμοι με πρόγραμμα που θα αποδείξει ότι εμείς ως κίνημα ήρθαμε για να μείνουμε, γιατί έχουμε προτάσεις να ανακουφίσουμε την ελληνική κοινωνία και να αναγεννήσουμε την ελληνική κοινωνία και να στηρίξουμε την πατρίδα. Γιατί η πατρίδα πραγματικά, γιατί η βασική θέση δημιουργίας του κινήματος των Ανεξάρτητων Ελλήνων, κάτι που και εμένα με συγκίνησε και με συνέγειρε, ήταν οι πατριωτικές του θέσεις. Όπως ξέρετε, και σε αυτό σας θέλω μάρτυρα, εγώ πάντα ανήκα στο πατριωτικό Πασό. Το γνωστό. Και το πληρώσατε κάποια στιγμή. Και γι' αυτό ακριβώς το πλήρωσα και από τον Γιώργο Παπανδρέου. Μάλιστα. Άρα, για να μην πλατιάζω, στο ερώτημά σας, το κίνημα των Ανεξάρτητων Ελλήνων είναι έτοιμο. Δεν ρώτησα αυτό όμως. Αν θα έχουμε εκλογές, σας ρώτησα. Το ότι είστε έτοιμοι είναι κατανοητό. Πολύ πιθανόν. Δηλαδή, το ότι είστε έτοιμοι, σίγουρα, γιατί είστε κάθε μέρα τώρα. Πολύ πιθανόν. Φαίνεται και από το πώς αλωνίζετε την επαρχία. Το πολύ πιθανόν βασίζεται στο ότι εφόσον κρίνει. Είναι έτοιμοι να την κάνουν βουλευτές του Γιωργάκη και να φύγουνε, να ρίξουν την κυβέρνηση? Αυτό είναι το ερώτημα. Τι πληροφορίες? Συνάδελφοί σας είναι, φίλοι σας, πρώην σύντροφοι. Εφόσον οι τραπεζίτες, οι υποκινούμενοι από την γερμανική κυριαρχία εδώ στη χώρα αποφασίσουν ότι θα πρέπει να έχουν αλλαγή σκηνικού, θα την κάνουν με πολύ εύκολο τρόπο. Και τι θα κάνετε, θα συγκυβερνήσετε εσείς με το ΣΥΡΙΖΑ, η ΑΝΕΛ? Τι θα κάνετε? Θα σας πω το εξής. Πατριωτικό κόμμα με το ΣΥΡΙΖΑ, που προσκυνάει κάθε μέρα το τουρκικό προξενείο. Έχουμε κόκκινες γραμμές. Εφόσον αυτές τις κόκκινες γραμμές τις αποδεχθεί ο ΣΥΡΙΖΑ, εμείς θα δώσουμε χείρα βοηθείας σε περίπτωση που χρειαστεί. Εύχομαι αυτό που λέτε να φανεί και στην πράξη. Τις κόκκινες γραμμές μας δεν τις ξεπερνάμε. Εύχομαι να συμβεί αυτό που λέτε. Εύχομαι να κυβερνήσει και ο ΣΥΡΙΖΑ. Μπας και για την πατρίδα είναι καλό. Το όνομα Μακεδονία. Ναι. Το Κυπριακό που βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη για ένα Κόφι Ανάν 2. Τα θέματα του Αιγαίου. Οι ελληνοτουρκικές σχέσεις. Τα θέματα που έχουν να κάνουν μέσα στο ζήτημα των οικονομικών μεταναστών που έχει καταντήσει η χώρα αποθήκη ψυχών.
Γιατί τα ανατολικά μας σύνορα δεν είναι ανατολικά σύνορα της Ευρώπης. Είναι τα δυτικά σύνορα της Ελλάδος, δυτικά σύνορα της Ευρώπης. Τα ανατολικά μας σύνορα είναι διαπερατά και όσοι μαζεύονται μέσα εδώ... Η πολιτική σας αίσθηση, τι σας λέει, ο κύριος Τσίπρας μπορεί να αλλάξει έτσι κάποια, μπορεί να ξεπεράσει λίγο τον εαυτό του, να κάνει την υπέρβαση. Ήδη ο κύριος Τσίπρας έχει κάνει πολλά βήματα προς την κατεύθυνση το να αποδέχεται ότι δεν υπάρχει, ας πούμε, ξέρω εγώ... Υπάρχουν πατριωτικές φωνές, θα στο κάνω διαφορετικά. Σαφώς. Στο ΣΥΡΙΖΑ, Σαφώς, στις συνιστώσεις, υπάρχουνε? Στις συνιστώσεις όχι. Αλλά υπάρχουν πατριωτικές φωνές μας στο ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίες είναι έτοιμες να αποδεχθούν τις κόκκινες γραμμές των ανεξάρτητων Ελλήνων. Μάλιστα. Εσείς συμφωνείτε, κυρία Μανταλένα? Καταρχήν, πήγατε μια βόλτα εδώ, επίσκεψη στην Ξάνθη, γνωρίσα την περιοχή της μουσουλμανικής μειονότητας. Συμφωνείτε με αυτά που λέει ο κύριος Βουρίδης? Χαίρομαι πολύ που είμαι ξανά στην Ξάνθη. Έχω έρθει και στο παρελθόν. Αύριο θα Τι επαγγέλεστε, κυρία Παπαδοπούλου, αν επιτρέπετε? Διεθνολόγος είμαι, με ειδίκευση στη στρατηγική ανάλυση. Μάλιστα. Διότι τη μόδα είναι οι ανεπάγγελοι τώρα να μας διοικούν, να μας κυβερνούν, να μας κάνουν. Γιατί λίγο έχουμε μπερδευτεί. Κοιτάξτε, εγώ έχω δύο βιογραφικά. Το επιστημονικό μου, το ακαδημαϊκό μου βιογραφικό και το επαγγελματικό μου. Είναι δύο παράλληλοι δρόμοι, γιατί όπως ξέρετε εσείς, οι νέοι άνθρωποι, ειδικά τα τελευταία χρόνια, απασχολούμαστε σε τελείως διαφορετικά αντικείμενα από αυτά που έχουμε σπουδάσει. Δηλαδή, τι μήνυμα θα έδινες τώρα σε ένα νέο που μας ακούει, στην κόρη μου για παράδειγμα, που την είδες την ώρα που έβγαινε με το σκύλο της ενδεχομένως, τι μήνυμα θα της έδινες? Να ασχοληθεί με την πολιτική? Κοιτάξτε να δείτε, η πολιτική έτσι κι αλλιώς ασχολείται μαζί μας. Αυτό σημαίνει ότι αν εμείς δεν μπούμε στη διαδικασία να ασχοληθούμε με τα κοινά, κάποιοι άλλοι θα είναι εκεί να αποφασίσουν για τις δικές μας ζωές. Αυτό είναι ανεπίτρεπτο, έχει γίνει τόσα χρόνια. Μεγάλη μερίδα της πολιτικής τάξης φρόντισε οι νέοι άνθρωποι να απαξιώσουμε την πολιτική με ήττα, λόγω του άνθρωποι οι οποίοι λειτουργούσαν με ρουσφοτολογικά κριτήρια κτλ. Και δεν ήθελαν την αντίδραση της νέας γενιάς, γιατί οι νέοι άνθρωποι είναι αυτοί που αντιστέκονται συνήθως, πιο στεναρά κτλ. Αυτή τη στιγμή όμως, αυτό που έχω παρατηρήσει το τελευταίο διάστημα, είναι ότι όλο και περισσότεροι, επειδή βιώνουν το πρόβλημα στο σπίτι τους, οικονομικά προβλήματα, έβρεσος εργασίας, τεράστια προβλήματα, ακόμα και μετανάστευση στο εξωτερικό, επίσης για επαγγελματικούς λόγους, έχουν μπει πλέον στη διαδικασία να θέλουν να συμμετέχουν ενεργότερα. Σε έναν άνθρωπο που δεν ασχολείται με τα κοινά, θα του έλεγα ότι αν ο ίδιος δεν διεκδικήσει, δεν μπει σε αυτή τη διαδικασία, δεν έχει ούτε το περιθώριο μετά να γκρινιάξει, να σας το πω τελείως απλά, αλλά και επιπλέον θα είναι υποχρεωμένος να ζήσει με τις επιλογές κάποιων άλλων ανθρώπων. Μάλιστα. Μια και ξανάρθετε λοιπόν στην περιοχή μας, και δεν πιστεύω τώρα, δεν θέλω να απαντήσετε σαν Σγουρίδη, δηλαδή σας συμβούλευσε πριν έρθετε εδώ να απαντήσετε, αλλά θα ήθελα ευθέως να σας ρωτήσω, σαν νέο άνθρωπο, πώς βλέπετε τη δράση του τουρκικού προξενείου στην περιοχή, πώς τη βλέπετε? Θα σας απαντήσω και με την επιστημονική μου ιδιότητα. Εντάξει, ο κύριος Γουρίδης ζει εδώ τόσα χρόνια, βλέπει το πρόβλημα καθημερινά. Εμένα θα μου επιτρέψετε να πω ότι στην περιοχή είναι ιδιαίτερα εμφανής η προσπάθεια που ο Τζόζεφ Νάι έχει ονομάσει soft power, μαλακή ισχύς. Αυτό γίνεται πανελλαδικά, αλλά εδώ πέρα το βλέπουμε εντονότερα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι σταδιακά, ανά το χρόνο, μάλλον και τις περασμένες δεκαετίες, προσπαθούν εμέσως να παρουσιάσουν τη γειτονική χώρα σαν κάτι, ας πούμε, σαν μια φιλική χώρα, φιλικά προσκύμενη, που δεν έχει διεκδικήσεις, παίζουν τα τουρκικά σύριαλ, βάζουν... Όχι, και θα έπρεπε, γιατί μιλώ και τη γλώσσα. Θα μπορούσατε να ερωτηθείτε έναν από αυτούς τους πρωταγωνιστές Τούρκους? Τώρα η ερώτηση... Ξεκάθαρη ερώτηση, τι? Εγώ ξέρω από το σπίτι μου και από τη μητέρα μου, παπούτσι από τον τόπο σου και εσύ είναι και μπαλωμένο. Αυτή είναι η απάντηση. Αυτή είναι η απάντηση. Στον έρωτα δεν υπάρχουν όμως ούτε σύνορα ούτε τίποτα. Πάντα, κύριε Σγουρίδη, ένα λεπτό. Είστε ικανοποιημένοι? Να μου επιτρέψετε μόνο να ολοκληρώσω το συγκεκριμένο, ότι είναι εμφανής και ευρέως γνωστή η δράση η συγκεκριμένη που έχουν, διότι θέλουν ο πληθυσμός εδώ πέρα, ο μουσουλμανικός, να παρουσιαστεί σαν τουρκογενής. Ενώ απέχει αυτό μακράν από την πραγματικότητα. Υπάρχουν τα πομακοχώρια, υπάρχουν υπομάκοι, αρχαία θρακικά φύλλα, ελληνικά, τα οποία βεβαίως, τα οποία δεν μπορεί να τα καπηλεύεται η γειτονική χώρα. Ωραία, η ελληνική πολιτεία τώρα. Εκεί είναι το μεγαλύτερο πρόβλημα. Είναι, δηλαδή, είστε ικανοποιημένοι εσείς? Θα το ρωτήσω και στον κύριο Σγουρίδη, ο οποίος θα απαντήσει βέβαια διαφορετικά, γιατί ξέρει κιόλας τόσα χρόνια εδώ.
γνωρίζει. Κατά Καλύτερα με, από εσάς. βέβαια εννοείται. Απλώς πολύ συνοπτικά, για να δώσω το λόγο στον κύριο Σγουρίδη, να σας πω ότι για μένα έχει αδιαφορήσει εγκληματικά Ναι. και πώς έχει αδιαφορήσει. Απομακρύνοντας τους θεσμούς. Και πώς απομακρύνει τους θεσμούς? Απομακρύνοντας ανθρώπινο δυναμικό. Όταν δεν υπάρχει, για παράδειγμα, παρκής αστυνομικός έλεγχος στην περιοχή, για να προλαμβάνει, για να ελέγχει ενδεχομένως κάποιες ύποπτες και επικίνδυνες δραστηριότητες. Όπως καταλαβαίνετε κι εσείς, υπάρχει έλλειμμα κράτους. Καλά, εγώ στην διαφωνώ περιοχή. μαζί σε αυτό. Αλλά τι θέλετε, αστυνόμευση, δηλαδή θέλετε στη μερότητα για να λύσετε. Ασφάλεια θέλουμε. Αυτό δεν σημαίνει όμως ότι. Ασφάλεια. Αστυνομία δεν σημαίνει και μεγαλύτερη ασφάλεια. Τι σημαίνει? Πείτε μου Δεν πώς το σημαίνει. βλέπετε. Τι σημαίνει? Τώρα- Όταν σε ένα χωριό, μάλλον σε μια περιοχή που είναι πάρα πολλά χωριά και υπάρχουν δύο αστυνομικοί να τρέξουν παντού. Για Τέλος να, πάντων. αυτή είναι η Έχετε δική μία μου άποψη. εκτίμηση. Εσείς θα μπορούσατε να γίνετε μέλος του διπλωματικού σώματος. Θέλετε, σας ενδιαφέρει? Το είχα σκεφτεί στο παρελθόν. Θα πρέπει να πάω για τη Διπλωματική Προσέξτε τι θα Ακαδημία, απαντήσετε όμως, ναι. όμως προτίμησα να προχωρήσω σε μεταπτυχιακούς τίτλους. Έχω κάνει 2 μεταπτυχιακά. Δηλαδή θα και σε αναλαμβάνετε εδώ το διδακτορική τομέα διατροφή. αυτό το Γραφείο Πολιτικών Υποθέσεων. Ξέρετε τι σημαίνει Γραφείο Πολιτικών Υποθέσεων? Κοιτάξτε, εγώ δεν έχω Γνωρίζετε. κάνει το νομικοτεχνικό κομμάτι των διεθνών σχέσεων, έχω κάνει υψηλή Ξέρετε στρατηγική. εδώ το ρόλο του, Είναι του Γραφείου διαφορετικό. Πολιτικών Υποθέσεων? Τον ξέρετε το ρόλο? Θέλετε να μου συγκεκριμενοποιήσετε τι είναι αυτό ακριβώς που Το με Γραφείο ρωτάτε, γιατί με Πολιτικών ρωτήσατε Υποθέσεων. αρχικά αν Θα πάω θέλω στον να... κύριο Σγουρίδη. Με ρωτήσατε άλλο πράγμα πριν. Όχι, όχι, είναι αυτό που ασχολείται με το θέμα της μειονότητας. Μόνο. Μα εξαρτάται Αυτά πώς που το είπατε εσείς, προσεγγίζεις δηλαδή. το θέμα. Υπάρχουν 2 τρόποι να προσεγγίσεις το θέμα. Το ένα είναι το νομικοτεχνικό κομμάτι και το άλλο είναι το επίπεδο της πολιτικής, της στρατηγικής. αυτό Αυτά τα δύο συνεργάζονται. Γι' αυτό Εγώ είμαι στο δεύτερο δημιούργησαν κομμάτι. Γραφείο Πολιτικών Υποθέσεων στην Ξάνθη, για να μπορέσει να δέσει και τα δύο κομμάτια που λέτε και να μπορέσει έτσι αυτά τα οποία αναφέρετε και για τη μειονότητα να γίνει ένα συνδετικός, φαντάζομαι, κρίκος, έτσι ώστε να ξεπεραστούν και κάποια προβλήματα. θα πρέπει να Λύνονται υπάρχει αυτά. ένα Είστε κοινό ικανοποιημένος, κύριε Σγουρίδη, εθνικό εσείς συμφέρον. από το Γραφείο Πολιτικών Υποθέσεων? Ευθέως. Σας ρωτάω. Ξέρω θα δυσκολευτείτε τώρα. αλλά- Θα είμαι ρεαλιστής. Ναι. Δίδυ χρημάτων, στάση εμπορίου. Άμα δεν υπάρχουν λεφτά να κάνεις εξωτερική πολιτική, δεν γίνει τίποτα δηλαδή. Λοιπόν, πρώτον. Δεύτερον, απέναντί μας έχουμε ένα τουρκικό προξενείο στην Κομοτηνή, όπου έχει προϋπολογισμό ετήσιο 20 εκατομμύρια ευρώ. Έτσι. Έργα κάνει. Περιφέρεια είναι. Αυτά τα χρήματα πού μοιράζονται? Εννοείται ότι εξαγοράζονται και συνειδήσεις. Δηλαδή, Σαφέστατα. το λέτε ευθέως αυτό. Ευθέως. Παρουσία. Ότι εξαγοράζει το Κάνω. τουρκικό προξενείο συνειδήσεις, έχετε κάποιο Το έχω- στοιχείο? και το έχω πει όχι μόνο μία φορά, το έχω πει πολλές φορές. Εντάξει, μπορείς να Αλλά το όμως λέτε. η συνείδηση της μειονότητας πρέπει να ξέρετε ότι δεν εξαγοράζεται. Άνθρωποι εξαγοράζονται, η συνείδηση της όχι. Αυτή η συνείδηση μένει στο, αν θέλετε, αδρανής. Κάποτε σαρώνατε στη μειονότητα. Τώρα που ήρθατε, που πήγατε στους ΑΝΕΛ, πήγατε μια επίσκεψη στην ορεινή περιοχή και αν πήγατε, μπορείτε να μου πείτε πώς σας αντιμετώπισαν? Ποτέ Οι μου φίλοι δεν- σας πάλι. Αύριο θα ανεβώ πάνω στην ορεινή Α, περιοχή. ωραία. Αύριο θα ανεβώ. Ωραίο, θετικό. Και θα έχω και συναντήσεις και επαφές με διαφόρους. Αλλά πρέπει να ξέρετε το εξής. Το πρόβλημα το μεγάλο είναι η έλλειψη πολιτείας στη μειονότητα. Δεν είναι θέμα αστυνόμευσης. Η πολιτεία δεν έχει παρουσία στη μειονότητα. Τι σημαίνει αυτό? Υπάρχει μέσα στη μειονότητα η φωνή που λέει δημιουργήστε σχολεία, δημόσια σχολεία. Θέλει η μειονότητα να υπάρχουν και δημόσια σχολεία, να υπάρχει το μειονοτικό Δικό σας είναι ο κύριος Μελισσόπουλος. Κάποτε ήταν φίλος σας. και παραμένει φίλος. Γραμματέας Νομαρχιακής. Και παραμένει φίλος μου. Είναι Δεν είναι θέμα. προϊστάμενος μέσα είναι δεν- εκπαίδευση. Δεν είναι θέμα, κύριε Παπαδόπουλο. Κύριε ναι. Παπαδόπουλο, δεν είναι θέμα του κύριου Μελισσόπουλου. Αλλά Εγώ πιστεύω ότι ο κύριος Μελισσόπουλος και ο γραμματέας του Υπουργείου φίλος σας. Ε, Πασό και αυτός, φίλος σας. Και κάνει καλή η δουλειά, φιλία θεωρώ. δεν έχει σχέση. Και θεωρώ ότι κάνει καλή δουλειά ο γραμματέας του Υπουργείου Ο Θρησκευμάτων. Ο κύριος Καλατζής, πώς λέγεται? κύριος Καλατζής. Ναι. Πράγματι, ο κύριος Καλατζής έχει μία σωστή άποψη για τα θέματα της μειονότητας. Όμως, και εκεί πάλι υπάρχουν άλλοι ανασταλτικοί παράγοντες που σωστές προτάσεις, τις οποίες είχα κάνει και εγώ παλαιότερα, μένουν στα χαρτιά και στα συρτάρια. Διπλωματική, πολιτική, υποκριτική, κομματική. Πολιτική. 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 Η Και οποία εσύ- έχει να κάνει
με αυτό που είχα πει κάποτε και θα σας το ξαναθυμίζω, για μια χούφτα ψήφους, Ναι, το έχετε πει πολλές φορές. λοιπόν, πουλάνε τη Θράκη, παίζουν τη Θράκη στα ζάρια. Δεν τελειώνουμε εδώ. Έχετε λίγο χρόνο να μου διαθέσετε. Πολιτική πρώην θα στηρίξω τον αντιπρόεδρο της Βουλής στην Ευρωβουλή. Τις ανθρώπινες σχέσεις μαζί τους δεν τις χάλασα ποτέ μου. Ερωτάω. Γιατί οι σχέσεις που είχαμε με αυτούς τους ανθρώπους ήταν κοινωνικοί, ήταν ανθρώπινοι και όχι πολιτικοί, ιδεολογικοί. Δηλαδή με παλιά στελέχη που μιλήσατε. Μια δικά χαρά. σας. Τι σας λένε? Καλά έκανες, δεν έκανες καλά. Είναι μαζί σας, δεν είναι μαζί σας. Οι περισσότεροι έχουν παραξενευτεί. Μετά όμως από κάποιο χρονικό διάστημα που έχει οριμάσει, πολλοί βλέπουν Θα λειτουργήσει δηλαδή η Θράκη θετικά τοπικιστικά λιγάκι να ψηφίσουμε έναν Θρακιώτη έτσι υποψήφιο ευρωβουλευτή? Τι λέει ο Παναγιώτης Ζουρίδης? Ελπίζω ναι. Θα πάνε δηλαδή πολλοί στην κάλπη ενώ μου θέλουν να ψηφίσουν ΣΥΡΙΖΑ ή Νέα Δημοκρατία, από να δώσουμε τελικά τον Παναγιώτη Ζουρίδη να τον βγάλουμε ευρωβουλευτή? Ελπίζω ναι. Ελπίζω ναι. Αν και οι Ξανθιώτες ποτέ δεν ήταν τοπικιστές. Δέστε, τοπικά προϊόντα δεν υποστηρίζουν. Ακόμα και τα τσιγάρα της ΕΚΑΠ περισσότεροι δεν τα καπνίζουν. Άρα, αντίθετα, άμα πας στην Καλαμάτα. Ποτάς, γουρίδες, ρετσίνες, κρασιά, Και αυτό ακόμη. τσίπουρα, Και αυτό ακόμη. τα στερίζουν. Να σας πω το εξής πράγμα. Στα καρναβάλια, στις θρακικές λαογραφικές Ναι. εορτές, για να μην το λέω καρναβάλια, λοιπόν, προτιμήσανε ξένα προϊόντα και όχι από τις 3 τοπικές εινοποιίες. Γιορτές παλιάς πόλης θα θέλετε να πείτε. Και στις γιορτές πάλι. Άλλο καρναβάλι τώρα δεν Και έχουμε. στο καρναβάλι ο Δήμος όταν προτίμησε να πάρει από έξω. Δήμαρχος δικό σας είναι. Ορίστε. Ο δήμαρχος είναι, είτε λέμε Σγουρίδης είτε Λάκης Τηλιανής, το ίδιο πράγμα είναι. Να σας πω κάτι. Τι μου λέτε τώρα? Νομίζετε ότι Κατηγορεί το Δήμο. για τα πάντα αποφασίζει ο Δήμαρχος? Δεν Δεν υπάρχουν ξέρω. από κάτω. Για 200 ευρώ κάναν δημοπρασία. Για 200 ευρώ δεν δώσαν στις τοπικές συνοποιίες τα κρασιά. Απίστευτο αυτό, δεν πρέπει να το πείτε. Καλά που έτσι σήμερα το λέτε. Πολύ μιζέρια αν είναι αλήθεια. Αλήθεια. Είναι μίζερο αυτό. Σας δεν το είναι. λέω, είναι αλήθεια. Κρίμα. Ειλικρινά κρίμα. Ο Στυλιανής. Αλλά ναι. το ζητούμενο ποιο είναι? Όχι, έχω να πω, γιατί το κύριο της κουβέντας μας προηγουμένως, εσείς το θέσατε. Αν είναι τοπικιστές ή Ξανθιώτες. Ναι, είναι ή όχι. Δεν είναι. Αυτό οι καβαλιώτες είναι περισσότερο εννοείται. Σαφέστατα. Ακούσατε κυρίες και κύριοι. Τώρα σας δίνει ένα μήνυμα, αλλά δεν το έχετε καταλάβει. Όχι, το καταλάβανε. Σγουρίδης, είτε είστε κόκκινοι, είτε πράσινοι, είτε δεν ξέρω. Κύριε Σγουρίδη, Δεν το βάλαμε στη βάση αυτή. δεν της άρεσε τέτοιο ο Βαγγέλης ο Βενιζέλος που πήγατε στους ανεξάρτητους Έλληνες? Για σας έκανε ολόκληρο αγώνα, όταν- σας έβαλε στο ψηφοδέλτιο Όχι, κλπ. όταν υπήρχε μία επικοινωνία μας μέσα μες, όταν του είπαμε να μην μπει στην κυβέρνηση. Ναι. Το αγνόησε, το έκανε, οι Εντάξει, δρόμοι τώρα. μας χωρίσαν. Άλλον αν αντιπρόεδρος τώρα να έχει Υπουργείο Εξωτερικών, να έχει κονδύλια αφανή. Ήταν ξεκάθαρη και δεν το έκανα μόνο εγώ, το έκαναν και πολλοί άλλοι που τον στηρίξανε τότε που τον στηρίξανε. Όταν αναφέρει τον κ. Βαγγέλης Βενιζέλος στον Παπαντρέου και λέει ότι χρωστάς πολλά, τι εννοεί? Εννοεί από τα χρέη του Πασόκ, του κόμματος, ή από τι ακριβώς εννοεί? Μία από την. Κοιτάξτε, κύριε Δεν θέλετε, Παπαδόπουλε. δεν αναφερθείτε. Κοιτάξτε, κύριε Παπαδόπουλε. Ο λόγος της δικής μου φυγής είναι, εκτός του ότι το Πασόκ έφυγε από την ιδεολογία του, Ναι. και μάλιστα την πατριωτική του ιδεολογία, και το δεύτερο είναι ότι υπήρχε μία. Θα σας κάνω μια πολύ επικίνδυνη ερώτηση τώρα. Κάντε ό,τι θέλετε. Α, ωραία. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Έτσι. Λοιπόν, Μάρτυρες μου τα λένε. λοιπόν, Δεν φταίω εγώ αν θυμώσει. Λοιπόν, όλη αυτή η κατάσταση σου δημιουργεί, σε πνίγει, σου δημιουργεί μια αποπνιχτική ατμόσφαιρα που σε εξαναγκάζει να φύγεις. Δηλαδή είναι δυνατόν τώρα να λένε... Για 50 σταυρούς δεν μπορέσατε να εκλεγείτε. Εσείς, αν ήσασταν τώρα βουλευτής του Πασόκ, όχι ο κύριος Σαλτούρος, Ήμουνα δεδηλωμένος. θα τα λέγατε αυτά? Ήμουν Θα δεδηλωμένος. την κάνετε δηλαδή στους ανεξάρτητους, αν ήσταν βουλευτής? Αντιμνημονιακό. Ναι, αλλά είστε υποψήφιος βουλευτής το 12. Ναι, αλλά για το αντιμνημόνιο. Μα ήδη είχε γίνει η συγκυβέρνηση. Όχι. Γιατί όχι? Είχε Είχε γίνει με με τον τον Παπανδρέου. Παπαδήμο. Δεν είχε Με γίνει? τον Παπαδήμο. Παπαδήμου, ναι, Παπανδρέου, Παπαδήμου. Λοιπόν, ήμουνα ήδη αντιμνημονιακός και αυτό το ξέραν όλοι. Δηλαδή, αν είχατε εκλεγεί Θα είχα καταψηφίσει.
και θα είχατε φύγει από το Πασόκ. Φυσικά. Ευτυχώς που δεν σας ψήφισαν δηλαδή οι Ναι. Πασόκοι. Πολλοί φίλοι μου αυτό. Οπότε θα τη βγάζει την είδηση αυτή. Όχι, το έχω Το πει. ήξερε εσύ. Αν έβγαινε βουλευτή, σου λέει, θα πήγαινε ανεξάρτητους Έλληνες πάλι. Λόγω της Να πατριωτικής σας πω γιατί. ίσως ΣΥΡΙΖΑ. Να σας πω για ανεξάρτητος. Γιατί, να σας πω γιατί. Ναι, πείτε μου. Να σας πω γιατί. Είναι πολύ ενδιαφέρον. Γιατί- Τώρα αποκτά ενδιαφέρον η κουβέντα. Να σας πω γιατί. Γιατί δεν το λέω και γιατί το βγάζω. Γιατί όταν το βγάζεις έξω, αυτόματα ο άλλος πίσω στο μυαλό του λέει απ' έξω από το χορά πολλά τραγούδια λες. Άρα δεν μπορεί να τα αποδείξεις. Αυτό λέει και σε μένα. Λοιπόν, δεν μπορεί να τα αποδείξεις. Αυτός Άρα λοιπόν, γι' αυτό τι να πεις. Έτσι το λες, έτσι σου λέει. Αλλιώς το λες, αλλιώς σου λέει. Άρα λοιπόν δεν υπήρχε περίπτωση. Πάντως εγώ αν θα έβγαινα, ο δικός μου... Έχουμε να κάνουμε συνέντευξη μαζί, κύριε Σγουρίδη, τουλάχιστον μία 8ετία, δεν ξέρω, 10ετία ενδεχομένως. Τώρα σας δώσω κάτι στεναχωρε. 9 χρόνια. 9 χρόνια, στεναχωρηθήκατε ποτέ? Δηλαδή ήρθε η στιγμή που να θέλετε να κλάψετε μετά από μία πολιτική αποτυχία. Κλάψατε ποτέ? Φυσικά. Γιατί είστε σκληρός άνθρωπος. Φυσικά. Δηλαδή είστε ένας πολιτικός που Κάνετε θεωρείται λάθος. σκληρό καρύδι, σκληρός. Κάνετε λάθος. Και τελευταίος πηγαίνετε πάντα στις εκδηλώσεις, πάντα με πουκάμισο, οι άλλοι μπουφά, να πούμε, και ο δήμαρχος καπελάκι κλπ. Πολύ σκληρός για να πεθάνει, μέχρι που ήρθε η ήττα με τον κύριο Ξενίδη και εκεί παίξαμε πολύ ρόλο και εγώ. Συνειδητά ή ασυνείδητα, γιατί τώρα βέβαια πολλά μετανιώνει στην πορεία, αλλά έγινε ό,τι έγινε. Λοιπόν, κλάψατε ποτέ στη ζωή σας? Φυσικά ναι. Ναι. Για την πολιτική ή για γυναίκα, αν επιτρέπετε, ή για το παιδί ή για κάποιο συγγενικό πρόσωπο? Έκλαψα για κάποιες αδικίες σε κάποια στιγμή. Σας αδίκησε κανείς? Εσείς αδικήσατε καταρχήν ανθρώπους, τι πιστεύετε? Ναι, αδίκησα. Αυτό είναι παλικαριά που το ομολογείτε μετά από τόσο Αδίκησα, καιρό, ναι. γιατί Φυσικά κάποτε αδίκησα. ήσταν πανίσχυρος. Μανταλένα, το ξέρεις, αλλά Ξάνθη κάποτε Η ήταν Θράκη. πανίσχυρος ο κύριος Η Γουρίδης. Θράκη. Η Θράκη. Είναι γνωστό. Πολύ, δηλαδή, πολύ ισχυρός. Και τώρα ενδεχομένω να ζει λίγο τη μοναξιά του σκηνοβάτη. Γι' αυτό είναι τελείως δηλαδή οι εποχές. Στεναχωριέται. Εγώ δηλαδή δεν ξέρω ποιος είναι ο συναισθηματικός κόσμος του κυρίου Ζουρίδη, γιατί εγώ γενικά είμαι πολύ συναισθηματικός. Και εγώ το παίζω σκληρός, αλλά είμαι στεναχωριέστε, κύριε. Δηλαδή το ξαναρωτάω, μου κάνει εντύπωση. Στεναχωριέμαι για την κατάσταση της χώρας. Για τη Θράκη είστε ικανοποιημένος, δεν ξέρω, για τη Θράκη είστε Ίσα-ίσα. ευχαριστημένος. Μία από τις αιτίες για τις οποίες αποδέχτηκα την πρόταση που μου έκανε ο Πάνος ο Καμένος ήταν αυτή. Αξίζει να θυσιαστεί κανείς την πατρίδα και να θυσιάσει και επαγγελματικά, έτσι, γιατί τώρα χάνεται από μία άποψη. Θα σας πω γιατί χάνεται. Γιατί τώρα ακούει τώρα Πασοξής, Γουρίδη, Ούζο, κάνετε ζημία στα παιδιά σας, στην επιχείρηση των παιδιών Το σας. ξέρω. Έτσι και στο τρακτέρ. Αλλά χωρίς θυσίες δεν μπορείς, ας πούμε, αυτή την πατρίδα να την υπερασπίσεις. Μετά εσύ πώς τον δέχτηκες σαν νεολαία του κ. Γουρίδη στις τάξεις των ΑΝΕΛ, όταν είδες δηλαδή, τη φωτογραφία με τον πρόεδρο κλπ. Πώς τον δέχτηκες, τι είπες? Ήταν πολύ κοτευτικός άντρας. Και είναι. Εμείς, Πολύ. κύριε Παπαδόπουλο, Δηλαδή δεν το λέω έτσι λίγο, λίγο με lifestyle, αλλά ήταν. Εσείς δηλαδή τον αποδεχτήκατε σαν νεολαία ή είπατε καλύτερα? θα σας απαντήσω. Με παλαιά σκοπής, ας το πούμε, πολιτικούς δεν γίνεται ομελέτα, δεν γίνεται ρήξη. Θα σας απαντήσω. Αρχικά να σας πω ότι όσον αφορά τη νεολαία και εκ μέρους της νεολαίας μιλώντας, από την πρώτη στιγμή που δημιουργήθηκε αυτό το κίνημα, είπαμε ότι καλούμε κάθε Έλληνα πολίτη, ανεξαρτήτως από το που προέρχεται ιδεολογικά. Άφησε με ολοκληρώσω. Όχι, τώρα. Όχι, με συγχωρείτε. Τον μειώνετε τώρα. Δεν τον νομίζω, Χωρίς να το ρωτήστε θέλετε. τον αν αισθάνεται Είμαι μειονεκτικά αρκετά εύκολος άνθρωπος, με την ιδιότητα ξέρω του τι Έλληνα μιλάω. πολίτη. Δεν είναι οποιοδήποτε Δεν Έλληνας νομίζω, ναι. πολίτης. Έλληνες πολίτες είναι πολλοί. Είστε Έλληνας πολίτης. Σγουρίδης όμως πάνω απ' όλα. είναι. Πρώτα απ' όλα. Πρώτα απ' όλα. Κεφάλαιο Λοιπόν, είναι. Πολιτικό Βεβαίως και κεφάλαιο. είναι. Μπορεί να έχουμε έντονες. Αφήστε με μόνο να σας απαντήσω. πάντων. Ναι, Το γιατί. πάτε αλλού γι' αυτό. Όχι, δεν το πάω αλλού. Είναι ξεκάθαρη η θέση των ανεξαρτήτων Ελλήνων. Κάθε Έλληνα πολίτη, όνομα από όπου Σγουρίδης, και αν προέρχεται καλοδεχούμενο ή όχι? ιδεολογικά, Αφήστε τώρα τις τρύπες. όταν κάποιος άνθρωπος έρχεται με οποιαδήποτε θέση και μάλιστα τόσο υψηλή και σου λέει συντάσσομαι στον αγώνα υπέρ του έθνους, εμείς θα πούμε όχι. Είναι αδιανόητο. Αν θέλετε να πάτε ίασμα, δεν θα πάτε διαμέσου από Θράκης. Ευθέως θα απαντάτε. Μα σας παρακαλώ. απάντησα ευθέως. Εντάξει τώρα. Εσάς λίγο. σας φάνηκε τεθλασμένη εδώ? Όχι, στην αρχή λίγο μας είπατε Όχι, πολύ ήταν και στην ξεκάθαρο.
Ήταν ξεκάθαρα και ο Ωραία. κύριος Η Βουλής. κυρία Γιδαγάνα που έφυγε, σας πήραξε, σας ενόχλησε. Ο Ήρθε και μοίραζε βιβλία στη Σμήνθη. Εδώ υπάρχει ένας Πατριώτης πολύ το έπαιζε. μεγάλος πόλεμος εξωτερικός, ο οποίος, στον οποίο δεν μπορεί να ανταποκριθεί κάθε Είναι Έλληνας. αποστάτηση η Κάπου κυρία Γεταγάνα ή όχι? έχει αποχωρήσει για προσωπικούς της λόγους η γυναίκα. Θεωρείτε ότι είναι αποστάτηση ή όχι? Θα με αφήσετε να απαντήσω όπως θέλω ή θα με καθοδηγήσετε? Εγώ σηκωτικό. Σιγά. Okay, γιατί μου επαναλαμβάνετε την ίδια ερώτηση. Οπότε εγώ είμαι υποχρεωμένη να σας απαντήσω αυτό που με ρωτάτε. Η κυρία Γιαταγάνα ήταν μια εξαίρετη στο αντικείμενό της εισαγγελέας, η οποία αξιοποιήθηκε, μάλλον αναδείχθηκε από τον κύριο Πάνο Καμένο, μοναδικός πολιτικός που την τίμησε ουσιαστικά. Για προσωπικού της λόγους επέλεξε να αποχωρήσει. Ο καθένας κρίνεται και δεν είμαι κι εγώ που Δεν θα είναι μόνοι όμως αυτή που την θα έκανε κρίνει και άλλοι φεύγουν. μια γυναίκα. Έφυγε ο Σταμάτης, ο διαδρομή. Δημήτρης, φίλοι και άλλοι. Ναι, πήγαν προσκυνήσαν στον κύριο Σαμαρά. Κάποιοι ήταν και σε ενταταλμένη υπηρεσία, κύριε Παπαδόπουλε. Είναι και κάποιοι άλλοι που για δικούς τους άλλους λόγους έφυγαν. Η θέση του κυρίου Πάνου Καμένου για την κυρία Γιαταγάνα ήταν ότι... Αφού του στείλε πιστόλες του χτύπησε το καμπανάκι. Ήταν ξεκάθαρη. Καμπανάκι το ήταν χτύπησε. ξεκάθαρη. Δεν το πιάσε. Δεν την έβαλε απέναντι και ακόμα περιμένει ότι η κυρία Γιαταγάνα θα επιστρέψει πίσω. Μπορεί. Αντιθέτως για τον κύριο Γιοβανόπουλο ήταν ξεκάθαρη θέση. Γιατί ο κύριος Γιοβανόπουλος ήταν να φύγει πολύ πιο πριν. Εγώ το λέω αυτό γιατί η κυρία Γεταγάνα ήρθε εδώ στη Ξάνθη, πήγε στη Σμήνθη, έκανε δηλαδή. Να σας πω το εξής πράγμα. Η κυρία Γιοργαντά είναι μαζί μας στο Ευρωψηφοδέλτιο. Αυτή που ήταν το Σαλστάτ. Τη γνωρίζω πολύ καλά γιατί νομίζω ότι κάποια στιγμή συνεργάστηκε και με τον κύριο Καμαρίδη με το ΕΠΑΜ, αν θυμάμαι καλά. Λοιπόν, είναι ο κύριος Τσελέντης στο Ευρωψηφοδέλτιο. Εμείς μας ενδιαφέρει ο Ζουρής τώρα, δεν δούμε το ψηφοδέλτιο. Δηλαδή, δεν πάτε ψήφους τώρα. Εδώ ο σκοπός είναι μόνο κούκκι να πάρετε, όχι να διασταυρώσουμε. Να δώσουμε και μια τριματαλά. Μπορούμε να δώσουμε πόντους στους ανεξάρτητους Έλληνες. Από εκεί και πέρα. Πόσες ψήφους έχουμε δικαίωμα ο καθένας? 4 σταυρούς. 4. Ας δώσουμε μία στη Μονταλένα ψήφο λόγω ότι είναι γυναίκα και έρχεται και συχνά. Και μία σε εσάς. Ας αφήσουμε τους άλλους. Η κυρία Παπαδοπούλου, η Μανταλένα όπως τη λες, είναι ένας από τους πιο αξιόλογους επιστήμονες. Από Μανταλένα, ποια περιοχή? Καταγωγή μου είναι από ένα χωριό έξω από τη Βέρεια, η Μαθία, και από την άλλη μεριά από την Πελοπόννησο, από ένα χωριό έξω από την Βάδρα. Πελοποννήσια. Και τα δύο έχουμε πιάσει. Δεν υπάρχει παράπονο. Έχω το μακεδονίτικο από τη μία, έχω και το της Πελοποννήσου στο αίμα. Πάντως να ξέρετε ότι το Ευρωψηφοδέλτιο των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Αν δεν παίξετε δίδυμο θα παίξετε από ό,τι βλέπω. Με την Μανταλένα. Θα σας έλεγα. Δώστε και μια είδηση σε εμάς, δηλαδή, γιατί μπορείτε να Δεν κατευθύνετε. υπάρχουν δίδυμα στους ανεξάρτητους Έλληνες. Πώς δεν υπάρχουν? Μια Δεν από εσάς, μια. Δεν υπάρχουν. Εμείς λέμε τετρασταυρίες. Εμείς λέμε μονοσταυρίας Γουρίδης. Τέλος. Λοιπόν, δεν σας πειράζει. Εμένα θα με ικανοποιούσε αν πράγματι οι ανεξάρτητοι Έλληνες αυξάνουν το ποσοστό τους. Εντάξει, να κλαίγει το δικαίωμα. Αν βγάλουν ένα-δύο ευρωβουλευτές, εκλεγεί ο Ζουρίδης. Δεν νομίζω ότι θα είναι αρνητικό τώρα για την Ξάνθη να έχουμε έναν ευρωβουλευτή, έναν για τη Θράκη. Αυτό ας το κρίνει ο λαός. Τώρα δηλαδή, ας το κρίνει εμφανίζεστε έτσι μετριόφρον και σεμνός και λοιπά και ταπεινός. Πάντα έτσι δεν ήμουν, κύριε Παπαδόπουλο. Εντάξει, ήσασταν, αλλά λίγο εμείς τα μέσα λέμε. Θρακιώτης είναι, υπάρχει άλλος από τη Θράκη? Ανατολική Μακεδονία και Θράκη από τους Ανέλη είναι άλλος στο Ευρωψηφοδέλτιο? Μέχρι τους 32 που έχουν αναρτηθεί στο Ευρωψηφοδέλτιο δεν υπάρχει άλλος. Ωραία, επομένως κυρίες και κύριοι, δεν χρειάζεται να σας δώσω κατεύθυνση τώρα που πούν τη δίνουν και γραμμή. Τους Γουρίδης εκεί, ξέρετε τώρα. Λοιπόν, και Μανταλένα. Και ο Γουρίδη, να κάνω μια άλλη ερώτηση. Τώρα περισσότερο λίγο ήρθατε εσείς, έκλεψε την παράσταση ο κ. Γουρίδης, συγγνώμη. Αλλά λογικό είναι γιατί η αντιπρόεδρος της Βουλής έχει την επαφή αυτή, ακόμα πολλοί το έχουν συνειδητοποιήσει. Ο άλλος τον είδε στον δρόμο, μου λέει, ακόμα λέει, όταν ξυπνάω, λέει, είναι δυνατόν να πηγαίνει Γουρίδης στο Πασόκ, στο Ανέλο. Εδώ υπάρχει Πασόκ. Σωστή ερώτηση. Αυτό είναι το θέμα. Έτσι δεν είναι? Λοιπόν, τέλος πάντων, το ρώτησα. Γι' αυτό θέλω να του. Έμαθα Ήπειρο. Μου είπε ο Τέρας Κουίκ προχθές στην εκπομπή μου ότι ήσουν στην Ήπειρο, κάπου εκεί. Αλωνείς δηλαδή, τρέχεις? Είχε γίνει μια πανυπερωτική. Με εκείνο το αυτοκίνητο το παλιό που ξέραμε, ή πήρες κανένα καινούριο, δεν ξέρω. Είναι και αυτό ένα ερώτημα. Θα τα πούμε σήμερα όλα, τέλος.
Κύριε Παπαδόπουλε, είχε γίνει μια πανυπηρωτική των συντονιστικών των ανεξάρτητων Ελλήνων και παρευρέθην γιατί υπήρχε ζήτημα, ξέρω εγώ, για κάποια αν θέλεις, οργανωτικά ζητήματα και για την υποψηφιότητα του Περιφερειάρχη Υπήρου. Μάλιστα. Κάποια στιγμή, κύριε Σγουρίδη, κάνετε έτσι εκεί στο Τσίπρο μια παρέα κλπ. Και μεταξύ δεν ξέρω αν σοβαρολογούσατε ή όχι, πετάξατε όμως και μια σπόντα ότι θα αλλάξουμε και το Δήμο Ξάνθης. Τότε έχει πολλά χρόνια, 5-6 χρόνια, την Χριστόφορο, ο Γερμανάς, ήταν αρκετοί. Θα αλλάξουμε το Δήμο Ξάνθης, θα διώξουμε το διεφθαρμένο, θα διώξουμε το χθες. Μείνατε σε εκείνη την κουβέντα, δεν σας ενδιέφερε ο Δήμος Ξάνθης? Να σας πω την αλήθεια, όχι ότι δεν ή κάνετε πλάκα την ημέρα. Ενδιαφερόμουν πάντα για τα κοινά και ως ενεργός πολίτης έκανα κάποιες διαπιστώσεις. Αλλά όμως το να τεθείς επικεφαλής συνδυασμών είτε στην περιφέρεια είτε οπουδήποτε αλλού έχει να κάνει και με το κατά πόσον... Για το Δήμο μιλάμε, για το Δήμο. Και το όνομά σας για το Δήμο ακούστηκε πολύ. Το θέλανε πολύ. Κάποια πράγματα στη ζωή έρχονται και κάποια άλλα δεν έρχονται. Τι ήταν αυτό που σας απέτρεψε να δώσετε ψηφοφορία? Φοβηθήκατε μην χάσετε ή θεωρείτε ότι... Τι ήταν αυτό που σας έκανε να μην διεκδικήσει το Δήμο? Γιατί οικονομικά το θέμα... Υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι οι οποίοι μέσα από την φιλοδοξία που έχουν να ηγηθούν του Δήμου μπορούν να προσφέρουν. Τον κύριο Ξενίδη εννοείται ή τον κύριο Πούλιο? Εννοώ ότι όλους αυτούς οι οποίοι... Το στηρίζετε εσείς τον κύριο Πούλιο? Μόνο αυτοί υπάρχουν. Το στηρίζετε όμως? Τον κύριο Ξενίδη το στηρίζετε δηλαδή τώρα εσείς? Γιατί όταν μιλάμε Πούλιος, Ξενίδης μιλάμε. Ή τον κύριο Μπένι, πάλι Ξενίδης. Δεν τους στηρίζετε εσείς? Θα τους στηρίξει ο Ξανθιώτικος λαός. Είδατε, πολιτικός. Σου λέει για το Ευρωκοινοβούλιο έχω ανάγκη την ψήφο όλων. Θα τους στηρίξει ο Ξανθιώτικος λαός. Ας επιλέξει αυτό που είναι καλύτερο. Σκέφτεστε να συναντήσετε ανθρώπους, παράγοντες όλων των πολιτικών παρατάξεων και να πείτε... Όποιος μου ζήτησε τη συνάντηση, οφείλω να πω ότι υπήρξαν πάρα πολλοί από τους υποψήφιους δημάρχους. Δηλαδή μπορεί ακόμα και ο κύριος Κοντός να σας στηρίξει σε ευρωεκλογές, να κάνει μια υπέρβαση. Τι λέτε εσείς? Να πει Ξαθιώτης είναι Θρακιώτης, πρόσφερε στον τόπο, είναι ο Σγουρίδης, θα το κάνει? Τι λέτε εσείς? Μακάρι να το κάνει. Το κουβεντιάζει. Κάθε ψήφος στους ανεξάρτητους Έλληνες που τους σηκώνει ψηλά είναι κέρδος. Εδώ δεν μιλάμε για ψήφους ανεξάρτητους Έλληνες, μιλάμε για ψήφους του Σγουρίδη. Δεν είναι ψήφοι του Σγουρίδη. Εντάξει, θα είναι. Αλλά είναι και δεν σας έβαλε τυχαία ο Καμένος, δεν κάλεσε εμένα να μου πει έλα ρε Παπαδόπουλα, σας κατεβάζουμε ο ψήφιο ευρωβουλευτή. Σας κάλεσε. Εσάς έκανε την τιμητική αυτή πρόσκληση. Που σημαίνει δεν την έκανε τυχαία, την έκανε γιατί θεωρεί ότι θα κουβαλήσετε και πολλές εκατοντάδες ψήφους και χιλιάδες ενδεχομένως. Και όχι, δεν το έβλεπε ας πούμε μόνο για την Ξάνθη. Όχι, για τη Θράκη μιλάμε και για την περιφέρεια. Το έβλεπε για τις θέσεις πατριωτικές. Αυτό είναι, οι θέσεις σε πατριωτικές, σταθερότητα τόσα χρόνια. Γιατί το ψηφοδέλτιο σηματοδοτεί επιστήμη από τη μία μεριά, το Τσελέντης Φερρυπίν συμμετέχει στο ευρωψηφοδέλτιο. Λοιπόν, η Γιοργαντά, ένα ήθος, πατριωτικές θέσεις, ένας Γουρίδης, η Νεολαία, Μανταλένα. Είναι, άμα θα δείτε τα 32 ονόματα που μέχρι τώρα αυτή τη στιγμή είναι ανακοινώσιμα, γιατί 42 θα είναι στο τέλος, είναι όλοι τους κάτι σηματοδοτούν και κάποια περιφέρεια σηματοδοτούν. Ήσασταν υπέρ της κατάργησης σταυρού στις ευρωεκλογές ή θα ήταν καλύτερο, θεωρείτε, η λίστα? Πάντα ο Σταυρός δίνει την επιλογή στο λαό. Λίστα δεν θέλετε? Η λίστα είναι κάτι το οποίο είναι ψυχρό. Είναι μόνο τα κόμματα τα αρχηγικά, αυτά ορίζουν τη λίστα. Ένα κίνημα και μάλιστα γι' αυτό και ψηφίστηκε και θα υπερψηφιστεί από τους ανεξάρτητους Έλληνες ο Σταύρος. Μανταλένα, δίδυμο όπως κάνεις εδώ, όπως φαίνεται τουλάχιστον με τον κύριο Σγουρίδη, έχεις κάνει και σε άλλες περιφέρειες? Δεν κάνω δίδυμο, όπως σας είπε και ο κύριος Γουρίδης, ισχύει αυτό που σας είπε. Είμαι μην πάτε ψήφι τώρα εξαιτίας μας και πάτε μετά και με την Ήπειρο και πάτε παραπάνω από εμάς.
Παίξετε και άλλα δίδυμα εκεί κλπ. Πρώτα απ' όλα είμαι εδώ γιατί η νέα γενιά στηρίζει και την υποψηφιότητα του κυρίου Σγουρίδη λόγω της σταθερότητας των θέσεων του τόσα χρόνια. Μην το λέτε αυτό, γιατί δήλωσε πάνω στο τρακτέρ σε σημειολογικά τα νέα ότι δεν θα ασχοληθεί ξανά με την πολιτική. Μόνο με το τρακτέρ, φωτογραφία, ρεπορτάζ το είδατε, ήδη διαβάσετε νέα. Χρειάστηκε φαίνεται να τον εμπνεύσει κάτι διαφορετικό σε αυτό το διαβάζετε, τι εφημερίδα διαβάζετε? Διαβάζω όλες τις εφημερίδες. Επομένως, θέλω να έχω πλήρη εικόνα και άποψη. Επομένως, πάρει τα πάντα διαβάζω. Κύριε Σγουρίδη, πώς άλλαξε εκεί το τρακτέρ, αγρότες κλπ. Ακούστε. Τι άλλαξε? Ακούστε. Τώρα σας στεναχωρώ λιγάκι, αλλά. Όχι, δεν με στεναχωρείτε καθόλου. Λίγο. Δεν με στεναχωρείτε καθόλου. Απλώς θέλω να σας πω. Δεν ανέχομαι να κυβερνούν οι τραπεζίτες, να κυβερνούν το τραπεζικό σύστημα και να δίνουν διαταγές στις κυβερνήσεις της Ευρώπης και στην Ελλάδα. Να κάνουν κουμάντο οι τραπεζίτες. Γι' αυτό και ξεθηκάρωσα. Έτσι. Δηλαδή τα πήρα τα άγρια και λέτε. Ασφάλισα, όπως λέει και η σιωπή δηλαδή είναι ενοχή. Όποιος δεν μιλάει πλέον και δεν έχει τόλμη απέναντι στους τραπεζίτες. Να σας πω το εξής πράγμα. Είδατε τελευταία, κύριε Παπαδόπουλε, σε όλες τις εφημερίδες την διαφήμιση της Πειραιώς για τους αγρότες, για τις συμβουλές? Την πήρα κι εγώ, ευτυχώς. Λοιπόν, γιατί την έκαναν αυτή την κίνηση? Την κίνηση. Δεν ξέρω, πάντως δεν μπορεί. Αν θεωρείτε ότι εγώ λαδώθηκα τώρα για να μην γράφω για την Πειραιώς, λάθος κάνετε. Κάνετε όμως. Λάθος 100%. Κάνετε όμως την εξής υπέρβαση στο μυαλό σας. Ότι τυχαία η τράπεζα Πειραιώς ενδιαφέρθηκε για την συμβολιακή γεωργία ή επειδή πήρε την αγροτική τράπεζα? Δεν ξέρω. Μακάρι όμως όλες οι τράπεζες μετά τις εκλογές να είχαν ενδιαφερθεί για τον περιφερειακό τύπο. Σαφώς. Κανάλι πάντως δεν την πήραμε την διαφήμιση. Θυμάστε τη μάχη που έδωσε για τον περιφερειακό τύπο μέσα στη Βουλή? Τότε που θέλανε να καταργήσουν και να τα πάρουν όλα το κέντρο. Εγώ δεν ήμουν ποτέ στο σωματείο και δεν το γνωρίζω. Τώρα αυτοί οι οποίοι είναι μέλη του σωματείου ενδεχομένως να ξέρουν τους αγώνες σας. Γιατί το επαρχιακό τύπο. Ένας άλλος εκλεκτός συνυποψήφιος δικό σας, ο κ. Σωκράτης Ξενίδεση, και ο άλλος ο οποίος περνεύεται και λέει: α, ορίστε, καταργήθηκαν οι ισολογισμοί και δεν μπορούν να επιβιώσουν ο τύπος. Λοιπόν, Μανταλένα, να σε κάνω ένα άλλο ερώτημα. Πήγες καθόλου εκεί στα Παπαμακοχώρια, πήγες? Αύριο είναι που θα πάμε. Έχει αύριο την ημέρα μνήμης. Ναι. Θα πάμε και στην δοξολογία, θα πάμε εκεί βέβαια. Ξέρεις ότι κανείς δεν μιλάει για Παπαμακοχώρια πλέον. Εμείς μιλάμε για Παπαμακοχώρια. Εσείς μιλάτε, αλλά περιφέρειες, περιφερειακή ενότητα, το ένα δεν λέει κανείς Παπαμακοχώρια. Μιλάει. Περιφερειακή ενότητα έχουμε. Μιλάνε για ανάπτυξη, κύριε Παπαδόπουλε. Το λέγαμε στον δρόμο μαζί με τη Μανταλένα. Κι άλλο έχετε πάει με τη Μανταλένα ή μόνο στην Ξάνθη, εδώ στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη μάλλον? Την κυρία Παπαδοπούλου την γνώρισα στο γραφείο του Προέδρου ως πρόεδρο της Νεολαίας των Ανεξάρτητων Ελλήνων και αυτή ήταν η πρώτη συνάντησή μας και απλώς επειδή ο Τέρες Κουίκ έκανε εδώ την ανακοίνωση του... Και ο Τέρες δηλαδή στηρίζει Σγουρίδη και Μανταλένα εδώ τώρα, πηγαίνοντας σαν υποψήφιος περιφερειάρχης. Μιλάει και για εσάς. Ο Τέρες Κουίκ στηρίζει τον συνδυασμό Μακεδονία. Πολύ σας εικονιάζει. Γιατί τέτοια καψούρα ο Τέρες μαζί σας? Τι πολιτική καψούρα εννοώ? Τι συμβαίνει? Γιατί τόσο πολύ σας εικονιάζει? Το βγάζω αηθήρα. Πάει να μιλήσει για σας. Μην μιλάς για τους για Σγουρίδη, δεν πρέπει να μιλάμε πολύ. Εντάξει, συνεχίζει. Για ποιο λόγο τέτοια? Βρήκε να συναγωνιστεί στα εθνικά θέματα? Ήμασταν πάντα. Είναι υπερβολικός καθόλου, κύριε Σγουρίδη, και πολλοί τον κατηγορούν και θέλω να σας κάνω ένα ερώτημα σε αυτό. Γιατί λέει τώρα από την Αθήνα, τους είπαμε βέβαια καλύτερα να είναι εδώ παρά να βλέπουμε σε κανένα μπαράκι στο Κολονάκι. Καλύτερα, αυτό τον τιμάει. Ήρθε εδώ να δώσει την αγώνα. Εσείς θεωρείτε, ήταν σωστό να κατέβει υποψήφιος περιφερειάρχης ο κύριος Κουίκ εδώ στην Ανατολική Μακεδονία και Θράκη? Καταρχήν δεν είναι αλεξιπτωτιστής για τη Θράκη και τη Μακεδονία. Εδώ έχει κάνει πάνω από 21 εμφανίσεις. Και ερωτήσεις πολλές. Και ερωτήσεις. Ενδιαφέρεται ειδικά για τα θέματα της Θράκης. Έχει την ίδια άποψη με μένα ότι η Θράκη υπάρχει μια περίπτωση και μετά την Κριμαία, μετά το Κόσοβο, μετά την Κριμαία. Να έχουμε την ίδια τύχη. Του κύριε φυλακή το στόματι μας, αμάτε. Λοιπόν, το σταυρό μας. Όλα, αν δεν φυλάξεις τα ρούχα σου, θα έχεις τα μισά. Μάλιστα. Κάλιο γαϊδουρόδενε, παρά γαϊδουρογύρευε. Και για τη μειονότητα, εμείς αγκαλιάζουμε όλη τη μειονότητα, και τους Τουρκογενείς, και τους Πομάκους, και τους Αθηγάνους, τους αγκαλιάζουμε ως μειονότητα.
δεν τους αγκαλιάζουμε ως φωνή του προξενείου με αποσυστικές βρύσεις. Αυτό τα λέγατε χρόνια, οπότε δεν μπορεί να σας κατηγορήσει κανείς κατηγορήσει, γιατί τα λέτε τώρα. Δεν μπορεί να πει. Δηλαδή δεν μπορεί να πει γιατί τα λέει τώρα ο Σβουρίδης. Χρόνια τα λέγατε. Εκεί μόνιμο πλάνο, εκεί ο ύπνος πάει καλά. Σωστά. Κύριε Σβουρίδη, να ρωτήσω κάτι άλλο. Για το νερό έκανε μία ερώτηση, το πόσιμο νερό της Ξάνθης ο κύριος Κουίκ μετά από τις έρευνες του ΠΑΚΟΕ. Εσείς ήρθατε εδώ, μου λέτε φέρει ένα νερό για τη βρύση. Δεν σας έφερα εγώ. Έχει και βακτηρίδια. Έχει ή δεν έχει. Κολοβακτηρίδια. Έχει ή δεν έχει. Άλλο το βακτηρίδια. Εσείς πήρετε άνετα. Σοβαρά, η υπόθεση πρέπει να πάει και στα δικαστήρια. Είναι και η υπόθεση δικαιοσύνης. Διότι δεν είναι το θέμα ότι μπορεί το νερό να έχει πρόβλημα. Αλλά 6 μήνες αυτή η αδράνεια είναι για δικαστήρια. Έχω την εντύπωση ότι μπορεί να έχει παρέμβει ο εισαγγελέας. Αν δεν έχει παρέμβει ο εισαγγελέας, υπάρχει και εισαγγελέας εφετών, υπάρχει και εισαγγελέας του Αρείου Πάγου. Λοιπόν, είναι θέμα πολιτικό. Είναι θέμα κυρίως είναι θέμα υγείας. Είναι θέμα πολιτικό, αλλά όμως είναι και θέμα δικαιοσύνη. Αυτό όμως λίγο σας φέρνει, δηλαδή σας κάνει ζημία με τη λογική ότι χτυπάμε τον Τσέπελη έτσι. Φίλος σας ο κύριο Τσέπελης, κάποτε κάθε μέρα στο γραφείο σας ήταν. Πάνω απ' όλα είναι η υγεία των πολιτών. Πάνω απ' όλα είναι η υγεία των Δεν καταλαβαίνετε τίποτα δηλαδή σε αυτά τα θέματα. Ας το διερευνήσει η δικαιοσύνη και αν έχει κάποιος ευθύνη να το πληρώσει. Αν δεν έχει ευθύνη, τι να κάνουμε. Εσείς από πού πίνετε νερό? Εγώ δεν πίνω νερό πάντως από τις βρύσεις, γιατί είμαι και στην παλιά πόλη. Εσείς από πού πίνετε, αν επιτρέπετε? Κανονικά βρύσεις. Εγώ από τη βρύση πίνω. Άρα πίνετε. Έχω όμως φίλτρο. Πού είστε στην περιοχή? Έχω φίλτρο. Του Τετάρτου Δημοτικού έχετε. Το φίλτρο δεν τα είπε, μίλησε χθες. Σήμερα έγινε η πολιτική. Πίνω νερό της βρύσης. Στο κόντρα μίλησα και δεν υπάρχει το φίλτρο. Λοιπόν, πίνω νερό της βρύσης από φίλτρο. Έτσι απλά. Στη Διάκηση πώς γίνεται? Έβγαλε ντοκουμέντο ο κύριος Βλαχόπουλος. Καταπληκτικό η φωνή της Ξάνθης. Στη Διάκηση πίνουν εφαλιωμένο. Πώς γίνεται αυτό? Όπως και στην ΣΕΚΑΠ καπνίζουν Μάλμπορο. Τώρα. Εμείς κάνουμε αντικαπνιστικό από το κανάλι. Τώρα. Αλλά λέω τώρα. Ικανοποιημένος εσείς από τη ΣΕΚΑΠ? Από τα 25,9 εκατομμύρια ευρώ που είχε ζημίες το 2012 η διοίκηση του ΠΑΣΟΚ. Γιατί αυτή διορίστηκε η ΠΑΣΟΚ, Σωκράτης Ξενίδης. Εκείνο που πρέπει να πω είναι ότι τα εργοστάσια όπως η ΣΕΚΑΠ πρέπει να επιβιώσουν πάση θυσία, γιατί είναι τα μόνα αναχώματα για να μην γίνει αυτό που είπατε προηγουμένως, μετανάστευση. Πολλοί με ρωτάνε όμως, γιατί όταν ήταν πανίσχυρος αντιπρόεδρος της Βουλής ο κ. Βουρίδης ουδέποτε αναμίχθηκε με το συνεταιριστικό κίνημα και όλα αυτά. Και ούτε με το αγροτικό. Και άφηνε άλλους να μειχτούν. Τι ήταν, δηλαδή, τι φοβίες είχατε? Κοιτάξτε, έχω μια άποψη η οποία είναι συγκεκριμένη, όσο και η ζημιά να μου κάνει αυτή τη στιγμή. Ο συνδικαλισμός και ο συνεταιρισμός πρέπει να είναι σε υγιείς βάσεις. Όταν γίνεται σε βάσεις οι οποίες έχουν να κάνουν την προσωπική ανέλυξη, ζημιά κάνει στον εργαζόμενο και στον τόπο και στην κοινωνία. Γι' αυτό ακριβώς αυτές τις, αν θέλετε, τους συνδικαλιστικοπατέρες και συνεταιριστικοπατέρες δεν μπορούσα να τους χωνέψω. Κύριε Μανταλάνα, είστε ικανοποιημένοι από την νεολαία? Έχετε συμμετοχή, έχετε νέους? Μπορώ να σας πω ότι έχουμε σταθερά ανωδική πορεία και ποσοτικά και ποιοτικά. Όλο και περισσότεροι νέοι έρχονται σε εμάς, εγγράφονται στην νεολαία, θέλουν να συμμετέχουν και αυτό είναι ιδιαίτερα ικανοποιητικό. Σταθερά όμως, δεν μπορώ να πω δηλαδή ότι. Η νεολαία πάει καλύτερα ή μεγαλύτερη? Έτσι κι αλλιώς το κίνημα είναι ένα νεανικό κίνημα. Δηλαδή, αν έχουμε 1,39, πήγατε στο 3,5, αυτά πώς θα καθαρχίσετε, σε πενέουν εσάς? Τα θεωρείτε ότι είναι πραγματικά ή είναι? Η διαστρωμάτωση στους ανεξάρτητους Έλληνες είναι. Το 3,9 είστε, 3,5 είστε εδώ ή πιο ψηλά? Ηλικιακά ικανοποιητική. Γιατί οι περισσότεροι στους ανεξάρτητους Έλληνες είναι νεολαία. 5 δεν πήρατε την περασμένη φορά? 6 πόσο πήρατε? Μην βλέπετε τις δημοσκοπήσεις. Μην βλέπετε τις δημοσκοπήσεις. Θα δείτε τους ανεξάρτητους Έλληνες. Το ποτάμι θα σας καταπιεί ή όχι? Το ποτάμι έγινε για να ανατρέψει την ορμή των Ελλήνων. Φίλος σας είναι ο Θοδωράκης. Φίλος σας. Ο δικός μου. Δεν ήταν φίλος σας? Όχι. Προς Θεού να. Όχι. Προς Θεού. Προς Θεού. Ο άλλος όμως του Μέγα
Από την Ξάνθη, Σγουριδικός χρόνια. Λοιπόν, Το έκανε παράπονο και ο Σοκράτης. είναι γνωστός, είναι φίλος. Για τον Γιορδάνη μιλάω, τον Χασαπόπουλο. Δείτε, ο Ιορδάνης ο Χασαπόπουλος με έβγαλε καμιά φορά στο Μέγκα. Δεν ξέρω, θα σας το ρωτούσα τώρα. Βγήκα ποτέ. Δεν ξέρω, δεν θέλετε εσείς, δεν σας βγάζει αυτός. Αφού ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι υπάρχει ένα Εμπάργκο, payroll. δηλαδή. Payroll υπάρχει. Σου δίνουν ποιοι θα Κάνα το πληρώσουν την φανεράκι ώρα. έβγαλε και το ρωτούσε αν θα πάει με τον Πούλιο ή όχι τώρα και δεν θα βγάλει το Σγουρίδι. Υπάρχει ένα payroll. Το είπα ξεκάθαρα. Θέλετε να το ξαναπαναλάβω. Κατάλαβα τι εννοείται, εντάξει. Ότι δηλαδή το όνομα Σγουρίδης δεν βγαίνει στο Μέγκα είναι. Τέλος. Ενώ βγαίνατε κάποτε πολύ συχνά. Όχι. Όχι. Δεν βγαίνατε. Όχι. Όταν ήσταν αντιπρόεδρος της Βουλής, εγώ θυμάμαι. Όχι. Τέλος πάντων, ότι Τριανταφυλόπουλος αυτοί σας βγάζουνε, έχετε παράπονα. Ο κύριος Τριανταφυλόπουλος δεν έχω κανένα παράπονο. Ποιοι δεν σας βγάζουν, να ορίστε. Αν δεν τολμήσετε να μιλήσετε για τα ΜΜΕ, τα μεγάλα εκεί, τους καρχαρίες. Γιατί με έχετε δει πολλές φορές, ας πούμε, σε κανάλια μεγάλα. Με Εντάξει, έχετε δει. όταν ήσταν αντιπρόεδρος. Στο Sky με έχετε δει. Όταν ήσταν Με έχετε δει, αντιπρόεδρος. με έχετε δει στο Μέγκα. Ο Sky δεν το. Με έχετε δει στον Αντένα. Δεν ξέρω. Με έχετε δει. Για τώρα μιλάμε ή τότε που ήσταν Και αντιπρόεδρος. τότε που ήμουν αντιπρόεδρος, με έχετε δει. Εγώ σας πω πως συνέχισε τα κανάλια, και ειδικά στα κρατικά. Παντού. Τι Φαντασιωνόσασταν. Κυρίες και κύριοι, η ώρα είναι παρά 20. Πάει. Λοιπόν, 11, αλλά είχαμε μια πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα. Δεν σας κούρασα λίγο. Απλώς είχαμε μια άλλη υποχρέωση που έπρεπε να πάμε. Θα κλείσουμε τότε, θα προλάβουν να πάνε. Έτσι, το λέμε και τους ευχαριστώ πολύ που με τίμησα μέχρι τώρα. Εμείς ευχαριστούμε για θα ήθελα να κλείσω όμως με εσάς, να πείτε δύο λόγια στους ακροατές, στους τηλεθεατές μας και να κλείσω με εσάς και όχι με εμένα. Εσείς σήμερα θα την πείτε την καλή νύχτα στις ειδήσεις μας. Γίνεται, κύριε Σγουρίδη? Να σας ευχαριστήσουμε πρώτα απ' όλα για τη φιλοξενία στην όμορφη πόλη σας, εμένα τουλάχιστον που δεν είμαι και δεν έχω και την εντοπιότητα όπως ο κύριος Βουρίδης. Είναι πράγματι μια πολύ όμορφη πόλη. Αυτό που θέλω να πω για να κλείσουμε είναι ότι θα πρέπει κάθε Έλληνας, κάθε Ελληνίδα, ειδικότερα οι νέοι άνθρωποι, να συμμετέχουν στις ερχόμενες αυτοδιοικητικές και ευρωεκλογές. Όχι να πούμε τι θα ψηφίσουν, αλλά να μπουν στη διαδικασία, να ενημερωθούν για το ποιοι είναι οι υποψήφοι, τι είναι αυτό που διακυβεύεται και να πάνε συνειδητά να ψηφίσουν. Γιατί η ψήφος είναι υπογραφή και θα πρέπει όταν θα υπογράφουμε να γνωρίζουμε τι είναι αυτό που συνυπογράφουμε. Συνυπογράφουμε πολιτικές. Κύριε Σγουρίδη, γιατί θα πρέπει να ψηφίσουν οι Θρακιώτες, οι Καβαλιώτες, οι Δραμηνοί και αυτοί που μας βλέπουν γενικά, Σγουρίδη, Παναγιώτη και ανεξάρτητους Έλληνες? Για τις ευρωεκλογές μιλάω, κυρίες και κύριοι. Είναι υποψήφιος ευρωβουλευτής ο κ. Σγουρίδης, το γνωρίζετε, αλλά να το επαναλάβω, με το κόμμα των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Υποψήφιος, χρειάζεται το σταυρό σας, την ψήφο σας. 4 έχετε. Μία εδώ σίγουρα και η δεύτερη τη Μανταλένα αναγκαστικά πρέπει να είμαστε και φιλόξενοι. Να δώσω όμως έτσι στον κύριο Σγουρίδη να κλείσει έτσι. Να στείλει ένα μήνυμα σε όλους εσάς. Μπας και πάρουμε μια ψήφο παραπάνω, καλά θα είναι. Ανήκουμε στη μεγάλη οικογένεια των Ευρωπαίων σκεπτικιστών. Πιστεύουμε ότι θα πρέπει τα έθνη κράτη να βρίσκονται στην Ενωμένη Ευρώπη και να είναι κυρίαρχα. Πιστεύουμε ότι δεν θα πρέπει η λιτότητα που επιβάλλεται στους Ευρωπαίους πολίτες να καθορίζεται από τις αποφάσεις των τραπεζιτών. Λέμε όχι στις τρόικες οι οποίες κυβερνούν, δίνουν εντολές στις κυβερνήσεις. Ζητάμε να υπάρχει εθνική ανεξαρτησία και προστασία του έθνους κράτους. Γι' αυτό δίνουμε τη μάχη στις ευρωεκλογές και σας καλούμε όλους να ενταχθείτε σε εμάς για να μπορεί η Ευρώπη πράγματι να είναι μια Ευρώπη ανάπτυξης και όχι μια Ευρώπη της ολιγαρχίας των τραπεζιτών. Το σημείο αυτό, κύριε